Τώρα είναι η Καβάλα αυτή η οποία βγαίνει μπροστά και για αυτή την δυνατότητα να δημιουργήσει δυσκολίες. Η πάσα για τον Ουνουάτσι δεν είναι offside, το shoot goal. 1-0 για τους φιλοξενούμενους στο 21ο λεπτό της αναμέτρησης. Όταν ο Εργοτέλης έχει μείνει στην προηγούμενη φάση για τις διαμαρτυρίες, η ομάδα της Καβάλας ανοίγει το σκορ με ποιον άλλο βέβαια. Με το μόνιμο σκόρερ της στο φετινό πρωτάθλημα, με τον Ουνουάτσι, ο οποίος και στο σημερινό παιχνίδι κάνει το 1-0 στο 21. Εδώ βλέπετε τον σκόρερ της Καβάλας. Γρήγορη αντεπίθεση σε αυτή την απομάκρυση που βρέθηκε κοντά στον γκολ ο Εργοτέλης. Απομάκρυνε ο Πετκάκης, ο Αμπτούν είναι κάτοχος της μπάλας. Κάνε ωραία προσπάθεια. Εδώ η κάθετη πάσα για τον Ουνουάτσι, το πλασέ και το γκολ. Αλλά νομίζω ότι το μισό γκολ ανοίγει στον Αμπτούν που βρήκε ξεμαρκάριστο τον Ουνουάτσι. Θα ήθελα να το ξανάβλεπα